Γεύτηξε, εδώ αυτό είναι ένα βίντεο έφαγα τον κόσμο συμπληρωματικό στο επεισόδιο Happy Travelers στην πόλη του Μεξικού. Εδώ θα δούμε ολόκληρη τη γαστρονομική μας βόλτα, το food tour που κάναμε στην πόλη του Μεξικού. Ξεκινάμε! Το επόμενο κομμάτι της βόλτας μας στο κέντρο της πόλης θα έχει γαστρονομικό χαρακτήρα. Είμαστε στην καρδιά του ιστορικού κέντρου της πόλης και θα πάμε σε ένα εστιατόριο που λέγεται Οαχάκα. Η Οαχάκα είναι μια περιοχή στο Μεξικό, στα νότια της χώρας, η οποία φημίζεται για την κουζίνα της. Και είναι μια κουζίνα που παντρεύει το παραδοσιακό των Ιθαγενών πριν έρθουν οι Ισπανοί, αλλά και την κουζίνα των Ισπανών που ήρθαν μετά. Η πιο παραδοσιακή συνταγή στην Οαχάκα είναι μια πλούσια σάλτσα που λέγεται μόλε και έχει μέσα 15 διαφορετικά συστατικά, τα οποία παραδοσιακά οι γυναίκες τα αναμειγνύαν με αυτόν εδώ τον τρόπο. Αυτό είναι black mole. Είναι αυτή η πλούσια σάλτσα, έχει μέσα και κακάο και διάφορα άλλα συστατικά. Έχει περιχυθεί πάνω από μια ενσιλάδα με κοτόπουλο και έχει και τυρί. Για να δοκιμάσουμε. Είναι πεντανόστιμο. Πάρα πολύ πλούσια γεύση, ελαφρώς πικάντικο. Λίγο καυτερό είναι. Τόσο όσο να τσιμπάει. Αλλά είναι πολύ φρέσκο γενικά σαν πιάτο. Αυτή είναι η αγορά Σαν Χουάν, σε αυτή πάμε, την πιο διάσημη, την πιο ιδιαίτερη αγορά τροφίμων στο κέντρο του Mexico City. Εντάξει, είναι τρέλα αυτό το μέρος. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Η αγορά έχει διάφορα κομμάτια. Εδώ είμαστε στα φρέσκα ψάρια και θαλασσινά. Συγκεκριμένη είναι η αγορά που θα βρεις τη μεγαλύτερη ποικιλία τροφίμων. Λένε ότι αν κάτι δεν το βρεις εδώ πέρα, δεν μπορείς να το βρεις πουθενά στην πόλη του Μεξικού. Εν τω μεταξύ, ό,τι βλέπεις εδώ πέρα μπορείς να το αγοράσεις και μετά να το δώσεις, είτε να στο ψήσουν είτε να στο ετοιμάσουν με κάποιο άλλο τρόπο. Να στο κάνουν για παράδειγμα σεβίτσε. Εδώ είναι τα κρέατα. Κοιτάξτε πόσο κίτρινα είναι τα κοτόπουλα. Πόλο ή μάλλον πόγιο, έτσι προφέρεται σωστά, είναι το κοτόπουλο και πογερία είναι το κατάστημα που πουλάει μόνο κοτόπουλα. Είναι το κοτοπουλάδικο. Τις πιο καυτερές σάλτσες τσίλι στον κόσμο θα τις βρεις εδώ στο Μεξικό. Εδώ στην αγορά έχει πολλά μέρη που μπορείς να κάτσεις και να φας. Και έχει και κάποια που είναι σαν μπαρ. Ουσιαστικά εδώ θα φάμε τάπας. Ξέρετε, ισπανικές επιρροές στο Μεξικό και στο φαγητό. Έχουμε δύο τάπας εδώ. Αυτό είναι με το πιο κλασικό μεξικάνικο τυρί που χρησιμοποιούν παντού, κουεσαντίγιας κλπ. Και αυτό εδώ πέρα είναι με ένα παραδοσιακό μεξικάνικο ζαμπόν χοιρινό και παρμεζάν από πάνω. Και έχουμε και αυτή εδώ τη σάλτσα που λέγεται μάτσα και είναι ελαφρώς πικάντικη. Και το ποτό εδώ πέρα είναι σαγκρία. Ορίστε, το αγαπημένο ισπανικό γλυκό κρασί. Το αγαπούν πολύ και στο Μεξικό. Και νιώθω ότι εδώ είναι λίγο πιο γλυκό. Το τυρί αυτό, το κέσο είναι το τυρί στα ισπανικά, λέγεται Oaxaca. Είναι το πιο δημοφιλές τυρί εδώ στο Μεξικό. Με αυτό φτιάχνουν τα πάντα. Όλα τα λιωμένα τυριά που έχουν σε διάφορες συνταγές είναι αυτό εδώ. Και έτσι ομό, δηλαδή όχι λιωμένο, είναι τέλειο. Για να δούμε και τι λέει αυτό με το ζαμπόν. Χαμόν δηλαδή, χαμόν. Και περιμένετε να βάλουμε και λίγο από αυτή τη σάλτσα που είναι λίγο πικάντικη. Αρκετά πικάντικη. Το 2 στα 5 σαν βαθμολογία πόσο καυτερή είναι. Για τα δικά μας γούστα είναι πολύ. Το ζαμπόν εδώ μεταξύ είναι πολύ νόσιμο, είναι λιπαρό. Μοιάζει λίγο με μορταδέλα. Γεια μας. Είναι πάρα πολύ συνηθισμένο εδώ πέρα σε αυτήν την αγορά να τρως έτσι είτε σε μπαρ είτε στο πόδι. Και αυτό για το οποίο φημίζεται αυτή η αγορά είναι ότι μπορείς να φας πολύ καλής ποιότητας πράγματα, δηλαδή σούπερ υψηλή γαστρονομία, πολύ πιο οικονομικά από ό,τι θα πλήρωνες σε ένα κυριλέ εστιατόριο.
Κοιτάξτε κάτι μικρές κόκκινες πατατούλες. Και κοιτάξτε αγκινάρες. Έχει και μια τεράστια και έχει και μικρές. Τσίκας. Είναι γεμάτη με ανοιχτές κουζίνες αυτή η αγορά. Εδώ σε αυτή την αγορά έχει και πολύ περίεργα πράγματα. Όπως σε αυτό το μαγαζί έχει διάφορων ειδών έντομα που τα πουλάνε ομά και μπορείς να τα πάρεις και να ζητήσεις να στα μαγειρέψουν, να στα τηγανίσουν. Και ξέρω ότι όλο αυτό το τελευταίο διάστημα, τελευταίο χρόνια, ας πούμε, έχει προωθείται αυτή η μόδα της εντομοφαγίας και θεωρείται, ας πούμε, το φαγητό του μέλλοντος. Οι ακρίδες έχουν πολύ πρωτεΐνη, αλλά εδώ στο Μεξικό δεν είναι και τόσο φαγητό του μέλλοντος, είναι φαγητό του παρελθόντος. Είναι κάτι που τρώγανε οι Αζτέκοι παραδοσιακά. Οι ακρίδες ήταν μία από τις αγαπημένες τους τροφές. Να εδώ αραχνούλες, ζωντανές. Και ναι, πάμε καλύτερα. Αυτό εδώ είναι ακρίδα με λεμόνι και τσίλι. Και να ξεκαθαρίσω, δεν προωθώ την εντομοφαγία. Απλώς δοκιμάζω παραδοσιακά φαγητά κάθε λαού. Ήρθε η ώρα να φάμε και κάτι από τους Αζτέκους. Δεν είναι και τόσο άσχημο. Είναι λίγο καυτερό και λεμονένιο. Δεν θα το πω καλό, αλλά τρώγεται. Αυτό εδώ λέγεται μισιότε και είναι ένα πουγγί που μέσα έχει κρέας μαγειρεμένο σε μια πολύ πλούσια σάλτσα. Η σάλτσα έχει πολλά διαφορετικά μπαχαρικά και λέγεται έτσι. All of this is the achiote. And what you're going to try here is the michiote. Την έχουμε εκεί μπροστά να τη δούμε πώς είναι. Και εδώ η φίλη μας δείχνει και τα συστατικά που έχει μέσα αυτή η σάλτσα. Το συγκεκριμένο πιάτο το κάνουν με διάφορων ειδών κρέατα. Για παράδειγμα το κάνουν με κροκόδιλο, με ιγκουάνα, με μοσχάρι ή και με σουρθοκάμιλο. Το συγκεκριμένο κρέας είναι αγριογούρουνο. Και η σάλτσα είναι πάρα πολύ πλούσια γευστικά και πολύ καυτερή. Έχει και σαλάτα το πιάτο. Αυτό που μόλις δοκιμάσαμε, το μισιότε, ήταν ένα από τα 3 αγαπημένα φαγητά του Μοντεζούμα, του διάσημου Αζτέκου αυτοκράτορα. Τα άλλα 2 αγαπημένα φαγητά του Μοντεζούμα ήταν πρώτον φρέσκα φρούτα και λαχανικά, έτρωγε πολλά ομά, και το άλλο ήταν ψάρια. Αλλά το ερώτημα είναι πώς ερχόντουσαν τα ψάρια εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, από τη θάλασσα, που για να πας τώρα με αυτοκίνητο θέλεις 5 ολόκληρες ώρες. Και η απάντηση είναι με ένα είδος σκυταλοδρομίας. Είχε δρομείς που τρέχανε από την ακτή μέχρι εδώ, μέχρι την πόλη, για να φέρουνε ψάρια στον αυτοκράτορα. Και δεν ήταν ένας χωρίς να διαδρομή σε κομμάτια. Και μεταφέραν το ψάρι σαν να είναι σκυτάλι. Η σκυταλοδρομία του ψαριού, ή μάλλον η ψαροσκυταλοδρομία του Μοντεζούμα. Άπειρα είδη αποξηραμένων πιπεριών. Έχει μικρές, μεγάλες, κόκκινες, σκούρες, μαύρες, πράσινες, τα πάντα. Και είναι εδώ η κυρία που τις καθαρίζει, τις ξεσποριάζει. Το άλλο αγαπημένο φαγητό του Μοντεζούμα ήταν φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Έτρωγε πάρα πολλά ομά. Πάμε να γίνουμε κι εμείς λίγο Μοντεζούμα και να δοκιμάσουμε μεξικάνικα φρούτα. Chirimoya is this one. Okay. And, señor, ¿me podría ayudar con una chirimoya a mostrarles cuál es? Es guanábana, no es chirimoya. This one. Chirimoya. Guanábana. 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 Guadánαμα. Guanábana. Guanábana. Guanάμανα. Βασικά δεν είναι τσιριμόγια, είναι γουανάναμα. Αυτό. And this one? Mamey. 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 And this fig? Exactly. Αυτό είναι μαμέικ. Mamey. And this one chico zapote. Αυτό είναι πολύ ωραίο γλυκό. Missing. Μ' αρέσει. Σαν πεπόνι είναι, αλλά έχει πιο πλούσια γεύση. Έχει λιγότερη υγρασία. Most common. His name chico zapote. Τσίκο σαπότε. Chico zapote. Αυτό είναι τσίκο σαπότε. Ενδιαφέρον, αλλά δεν είναι πάρα πολύ νόστιμο. Έχει μια πικρίλα. Αλλά το έφαγα. Αυτό είναι μάγκο. Τέλειο είναι. Γλυκό και ώριμο. Αυτό ήταν που ήταν λίγο πικρό και δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό είναι αυτό. Αυτό είναι είδος γουάβας. Και έχει αυτά τα κουκουτσάκια. Ναι.
Αλλά είναι πολύ ωραίο, γλυκό. Έχει και μεξικάνικο σίκο και δαμάσκινο. Μεξικάνικο δαμάσκινο. Τέλειο. Και αυτό είναι το πιο περίεργο. Κοιτάξτε πως είναι, σαν πολύ κρεμόδες. Πολύ γλιώδες θα έλεγα. Αλλά έχει πολύ ενδιαφέρουσα γεύση. Νόστιμο είναι, μ' αρέσει. Καλό είναι. Ωραία, και αφού νιώσαμε λίγο σαν Μοντεζούμα και φάγαμε όλα τα τοπικά φρούτα εδώ πέρα του Μεξικού, πάμε να συνεχίσουμε. Αυτός είναι ο πύργος τηλεπικοινωνιών της πόλης του Μεξικό. Βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο. Κοιτάξτε πόσα δορυφορικά πιάτα έχει πάνω. Το κτίριο αυτό από τη μία πλευρά της αγοράς είναι εκκλησία, αλλά παλιά ήταν εργοστάσιο και συγκεκριμένα εργοστάσιο πούρων. Αυτή η πλατεία παλιά λεγόταν πλατεία Σαν Χουάν, είχε το ίδιο όνομα με την αγορά, αλλά τώρα λέγεται η πλατεία των ραδιοφωνικών παραγωγών. Όλες αυτές οι πρωτομές ανήκουν σε γνωστούς δημοσιογράφους και ραδιοφωνικούς παραγωγούς εδώ του Μεξικού και τους βάλανε εδώ επειδή ακριβώς δίπλα είναι ο κεντρικός ραδιοφωνικός σταθμός της χώρας. Αυτή είναι η είσοδος της Chinatown που πήγαμε πριν, αλλά από την κάτω πλευρά. Και τώρα ήρθε η ώρα για comida callejera, δηλαδή για street food και street food θαλασσινών. Αυτό είναι ένα από τα πιο διάσημα μέρη για street food σε όλη την πόλη του Μεξικού. Αυτό το μέρος το άνοιξε ο Φερνάντο πριν από 49 χρόνια. Δούλευε στην κεντρική ψαραγορά της πόλης του Μεξικού, που είναι η δεύτερη μεγαλύτερη ψαραγορά σε όλο τον κόσμο, και αποφάσισε να σταματήσει από εκεί τη δουλειά. Δούλευε βασικά πρωί στην αγορά και βράδυ ήταν οδηγός. Και αποφάσισε να σταματήσει αυτό που έκανε, δεν του άρεσε, και να ανοίξει αυτό εδώ το μαγαζί, που γρήγορα έγινε ένα από τα πιο δημοφιλή γαστρονομικά hot spot στην πόλη του Μεξικού. Αυτή εδώ είναι σούπα γαρίδας. Καίει αρκετά, αλλά είναι πεντανόστιμη. Και ό,τι θα φάμε, το ετοιμάζουν εδώ μπροστά μας. Θα φάμε ανάμεικτο σεβίτσε που έχει 4 πράγματα. Γαρίδες, οχταπόδι, ψάρι και καλαμάρι. Το ανάμεικτο σεβίτσε σερβίρεται πάνω σε τοστάδα, δηλαδή σε τραγανιστή τορτίγια. Παίζει να είναι από τα πιο νόστιμα πράγματα που έχω φάει ποτέ. Εντάξει, είμαι και του θαλασσινού, αλλά γενικά είναι και τέλειο, πολύ ωραίο. Πω γεύσεις. Είναι που είναι από μόνο το σεβίτσε πολύ πλούσιο γευστικά. Είναι που είναι τετραπλό σεβίτσε με 4 διαφορετικά πράγματα. Είναι που έχει από πάνω το κόλιανδρο, το αβοκάτο, αυτή τη σάλτσα, το κρεμμύδι. Πω ρε φίλε. Πω. Εν τω μεταξύ, η κυρία μέσα που μαγειρεύει είναι η γυναίκα του κύριου Φερνάντο που είχε ανοίξει αυτό το μέρος και όταν πέθανε αποφάσισε να συνεχίσει αυτή την παράδοση. Συνεχίζουμε τη βόλτα μας στο ιστορικό κέντρο της πόλης και πάμε τώρα σε ένα μέρος που έχει υπερπολικοσμία. Εν τω μεταξύ, καντίνες με street food παντού. Αυτή είναι η Αβενίδα de las Arogárdenas. Είναι ο δρόμος που περνάει από το πλάι, από το Μέγαρο των Καλών Τεχνών. Η πόλη του Μεξικού έχει και το παρατσούκλι η πόλη των παλατιών. Και ήταν ένα παρατσούκλι που έδωσε ένας Γερμανός εξερευνητής στα μέσα του 19ου αιώνα όταν επισκέφθηκε την πόλη. Επειδή τρελάθηκε με το πόσα πολλά μέγαρα και παλάτια υπήρχαν εκείνη την εποχή εδώ πέρα. Άρα η αλήθεια είναι ότι αυτό το παρατσούκλι έμεινε μέχρι και σήμερα, επειδή μέχρι και σήμερα σώζονται πολλά από αυτά τα μέγαρα και τα παλάτια εκείνης της εποχής. Και αυτό είναι ένα μοναστήρι που ήταν μοναστήρι γυναικών, μπορούσαν να έρχονται μόνο γυναίκες, αλλά έπρεπε να είναι από υψηλή κοινωνική τάξη. Οι μοναχές αυτού του μοναστηριού ονομάζονταν και μοναχές της σοκολάτας. Και αυτό είχε επικρατήσει επειδή ετοίμαζαν ζεστή σοκολάτα για τους επισκέπτες της μονής, την οποία σέρβιραν μαζί με ψωμί. Και εδώ δίπλα υπάρχει και μία από τις πιο γνωστές σχολές γαστρονομίας της πόλης. Και τώρα θα πάμε σε μια παραδοσιακή καντίνα. Σαν εστιατόριο μοιάζει απ' έξω. Έχει παράθυρο για take away και αν θες μπορείς να μπεις μέσα και να κάτσεις. Όλα. Περιμένετε. Μπερδεύτηκα. Αυτό είναι μπάρ ή εστιατόριο. Και έχει και αγώνα στην οθόνη. Αυτή είναι μια παραδοσιακή καντίνα.
Είναι κάτι ανάμεσα σε μπαρ και εστιατόριο. Παραδοσιακά αυτό το μέρος ήταν πουλκερία. Είναι ένα άλλο είδος μαγαζιού εδώ πέρα στο Μεξικό που σερβίρει ποτά. Αυτά τα μαγαζιά ξεκίνησαν σαν μπαρ που σερβίραν ένα συγκεκριμένο ποτό, αλλά είχαν μια ιδιαιτερότητα. Ήτανε μόνο για άντρες. Μετά σιγά άρχισαν να βάζουν και άλλα πράγματα στο μενού, όπως μεζεδάκια, φαγητά κτλ. Και σήμερα όταν λέμε καντίνα εννοούμε ένα τέτοιο εστιατόριο πολύ καθημερινό, χωρίς πολλά, απλά τραπέζια, φαγητό οικονομικό, οθόνες μπορεί να παίζουν αγώνες ή μουσική κτλ. Και μπαρ στο οποίο μπορείς να πιεις απλά ένα ποτό. Αυτή είναι μια από τις πιο ιστορικές καντίνες στο κέντρο της πόλης και έχει ιστορία 98 χρόνων, σχεδόν 100 χρόνια. Έχει διάφορα ποτά στο μενού. Ένα πολύ δημοφιλές είναι κουκαράτσα, αυτό σημαίνει κατσαρίδα, τέλος πάντων. Είναι το καραχίλιο, που είναι ποτό με καφέ. Είναι εσπρέσο με αλκοόλ. Επίσης υπάρχει ένα άλλο πολύ δημοφιλές, που είναι το κανταρίτο. Είναι από την πόλη Κουανταλαχάρα του Μεξικό. Έτσι λέγεται η καντίνα, μασκότα. Και επίσης μας πρότεινε να δοκιμάσουμε την πίνια κολάδα. Έχει 4 διαφορετικές. Εδώ εκτός από ποτά και διάφορα σνακ για να συνοδέψεις τα ποτά όπως φιστίκια, έχει και φαγητό. Και πήραμε κάτι να δοκιμάσουμε. Αυτή εδώ είναι παραδοσιακή σούπα από καλαμπόκι. Είναι κρέμα καλαμποκιού. Αυτό είναι μια συνταγή που κυρίως εδώ πέρα τρώνε σε σπίτια. Δεν θα το βρεις πολύ συχνά σε εστιατόρια. Είναι πολύ νόστιμο. Και αυτό εδώ είναι κοτόπουλο φαχίτας. Είναι φιλέτο κοτόπουλο με διάφορες πλαστινάδες. Εδώ πέρα έχει κρεμμύδι και διάφορα μυρωδικά. Και πρέπει να καίει αρκετά. Όχι, δεν καίει πολύ. Και είναι πάρα πολύ νόστιμο. Τέλειο είναι. Αυτό εδώ λέγεται κανταρίτο, είναι παραδοσιακό ποτό από την Κουανταλαχάρα του Μεξικού. Σερβίρεται σε παραδοσιακό πύλινο ποτήρι και έχει μέσα τεκίλα σαν ποτό. Αλλά το ιδιαίτερο είναι ότι έχει τσίλι, εδώ πέρα γύρω-γύρω, έχει μέσα και λεμόνι και πολύ πάγο. Γεια μας. Σου έρχεται το ξινό και γεύεσαι το ελαφρώς πικάντικο και αλμυρό, έχει και αλάτι εδώ πέρα. Βασικά έχει ελάχιστη ως καθόλου τεκίλα, ίσα ίσα να καταλαβαίνεις ότι είναι μεξικάνικο ποτό. Να είμαστε που πίνουμε μεξικάνικο ποτό σε παραδοσιακή μεξικάνικη καντίνα. Thank you, bye. Έπανα τον κόσμο. Τα πιο διαδεδομένα, τα πιο δημοφιλή εστιατόρια εδώ πέρα είναι οι τακερίες. Είναι αυτά που σερβίρουν τάκος. Όπως έχουμε στην Ελλάδα τα γυράδικα, εδώ έχουν τακερίες. Το 1955, όταν πρόεδρος της χώρας ήταν ο Μπενίτο Χουαρές, διαχώρισε την εκκλησία από το κράτος και κατέσχεσε πολλές εκκλησίες εκείνης της εποχής. Μία από εκείνες εκκλησίες που κατασχέθηκαν ήταν αυτή εδώ, η οποία μετατράπηκε σε συναυλιακό χώρο. Εκεί στα τέλη του 19ου αιώνα ήταν ένας από τους πιο δημοφιλείς συναυλιακούς χώρους στην Κεντρική Αμερική και εδώ μέσα είχε τραγουδήσει μέχρι και η Μαρία Κάλλας. Σήμερα έχει μετατραπεί σε βιβλιοθήκη. Πάμε μέσα να δούμε γιατί πρόκειται για μια πανέμορφη βιβλιοθήκη. Wow. Εντάξει, τρελή ιστορία αυτό το κτίριο. Η εκκλησία που έγινε συναυλιακός χώρος που έγινε βιβλιοθήκη. Όχι, δεν θα φάμε μπέργκερ. Χώρο έχουμε σήμερα μόνο για μεξικάνικα φαγητά. Αυτή είναι η λεωφόρος 16 Σεπτεμβρίου. 16 Σεπτεμβρίου είναι μια από τις πιο σημαντικές ημερομηνίες για το Μεξικό. Είναι η μέρα ανεξαρτησίας τους και η χρονολογία ήταν 1821. 16 Σεπτεμβρίου 1821 το Μεξικό έγινε ανεξάρτητο κράτος. Αυτός εδώ ο δρόμος ήταν το παλιό μεγάλο κανάλι της πόλης. Το Βασιλικό Κανάλι, το Κανάλ Ρεάλ.
Όταν ήρθαν οι Ισπανοί το κάλυψαν και το έκαναν δρόμο. Οι Αζτέκοι παλαιότερα το χρησιμοποιούσαν για να μετακινούνται, να μεταφέρουν προϊόντα. Όλο το κέντρο της πόλης του Μεξικού είχε ποτάμια και κανάλια. Το μόνο σημείο στην ευρύτερη περιοχή που έχει ακόμα αυτά τα παραδοσιακά κανάλια των Αζτέκων είναι το Σοτσιμίλκο στα νότια. Θα πάμε εκεί στη συνέχεια αυτού του ταξιδιού μας. Και τώρα πάμε για φαγητό σε ένα παραδοσιακό μεξικάνικο εστιατόριο, στο Ελμπάχιο. Αυτή είναι η σάλτσα νέγρα, είναι η μαύρη σάλτσα. Φτιάχνεται με ζάχαρη και τσιπότλ, πιπεριά. Είναι ελαφρώς καυτερή, είναι γλυκοκαυτερή. Για να δούμε τι λέει. Έχει πάρα πολύ έντονη γεύση. Ίσως το κοιτάτε περίεργα και λέτε τι είναι αυτό. Είναι καφές, καπουτσίνο. Κοιτάξτε πώς σερβίρουνε. Και χρειαζόμουν τώρα κάτι γαλακτερό, γιατί κάηκα πολύ με αυτή τη σάλτσα. Λοιπόν, αυτό το εστιατόριο φημίζεται πάρα πολύ για την κουζίνα του από το κεντρικό Μεξικό. Και έχει πάρα πολύ ωραία τάκος. Αλλά όχι σαν τα τάκος που τρως έξω στο δρόμο στις τακερίες. Πολύ ιδιαίτερα και έτσι πιο γκουρμέ. Τάκος με καθαρό κρέας χωρίς πολύ λίπος. Αυτό είναι τάκος με κρεατάκι μέσα και αυτό είναι εμπανάδας με πλάνταν. Και έχουμε εδώ διάφορες σάλτσες για να το γεμίσουμε μέσα, να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Το ανοίγουμε και βάζουμε μέσα, δεν ξέρω, να βάλουμε κόλιανδρο, κρεμμύδι, καυτερή σάλτσα, ό,τι θέλουμε. Συγκλονιστικό τάκος και η τορτίγια άπεχτη. Αυτό το εστιατόριο ήταν παλιά το σπίτι ενός προέδρου του Μεξικού, του Αντώνιο Λοπές ντε Σάντα Άννα. Και όταν έμενε εδώ είχε ζητήσει να μπει μια σκάλα για να ανεβαίνει μόνο αυτός. Αυτή ήταν η σκάλα του Προέδρου που δεν χρησιμοποιούσε κανείς άλλος. Και σαν ένδειξη σεβασμού στην ιστορία αυτού του σπιτιού, ούτε τώρα δεν χρησιμοποιούν, ούτε το προσωπικό ούτε κανένας. Αυτή εδώ η σκάλα μένει έτσι σαν αξιοθέατο. Στο πάνω χώρο έχει πολλά διαφορετικά δωμάτια που ήταν το παλιό σπίτι του Προέδρου και τώρα χρησιμοποιούνται σαν πριβές σάλες φαγητού. Ωραία. Φεύγουμε τώρα σιγά σιγά και από εδώ. Αυτή εδώ η Ντουλτσερία ντε Σελάγια είναι το πιο παλιό ζαχαροπλαστείο σε όλη την Κεντρική Αμερική. Το μαγαζί αυτό είναι από το 1834. Εντάξει, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι και μέσα. Το πρώτο που θα δοκιμάσουμε είναι φρουτένιο γλυκό σαν ζαχαρωτό με γουάβα. Πολύ γλυκό και πολύ καλό, πολύ καλή ποιότητα. Το δεύτερο, καραμέλα. Άψογο. Και αυτό εδώ είναι με ταχίνι και σουσάμι. Αμύγδαλο έχει αμύγδαλο και απ' έξω σουσάμι. Είναι πολύ ωραίο και αυτό. Βασικά, ό,τι φτιάχνουν εδώ είναι άψογο. Thank you very much, Josette. Thank you. Bye bye. Bye bye. It was great. Keep enjoying. Τέτοιο γύρο δεν έχει ούτε στη Θεσσαλονίκη. Ώρα για φαγητό, θα φάμε τάκος. Είμαστε σε ένα μαγαζί που πουλάει τάκος. Κοιτάξτε πόσα διαφορετικά παραδοσιακά είδη καλαμποκιού υπάρχουν στο Μεξικό. Και το τέλειο είναι ότι έχει ανοιχτή κουζίνα και βλέπεις μπροστά στα μάτια σου όλο το μαγείρεμα. Διαλέγεις τη βασική γέμιση και μετά πηγαίνεις εδώ δίπλα και βάζεις τα έξτρα, όπως για παράδειγμα guacamole. Αυτά είναι τα διάφορα έξτρα. Σε κάποιες περιπτώσεις η βασική γέμιση μπορεί να είναι από μόνη της πικάντικη, αλλά υπάρχουν και κάποιες που είναι λιγότερο καυτερές και μετά με τα έξτρα που βάζεις μπορείς να το κάνεις όσο καυτερό θέλεις.
Να φας τάκο στο Μεξικό πρέπει να είναι στο bucket list κάθε ταξιδιώτη που σέβεται τον εαυτό του. Γίνεσαι λίγο χάλια, αλλά αξίζει τον κόπο. Εν τω μεταξύ, εδώ στο Μεξικό, στο τελευταίο μαγαζί που πουλάει τάκος, θα βρεις εξαιρετικά. Δηλαδή, είναι σαν τις πιτσαρίες στην Ιταλία. Και στην πιο, ας πούμε, παρακμιακή πιτσαρία να πας, έχει εξαιρετική πίτσα. Έτσι και εδώ. Το ίδιο ισχύει με τα τάκος. Φύγαμε! Ήρθαμε στην Παστελερία Ιντεάλ, το πιο διάσημο φούρνο παύλα ζαχαροπλαστείο σε όλη την πόλη του Μεξικού. Πραγματικά τέτοιο ζαχαροπλαστείο δεν έχω ξαναδεί. Κοιτάξτε εδώ. Είναι ιστορικό το κτίριο, είναι ιστορικό το ζαχαροπλαστείο. Έχει και απίστευτες βιτρίνες με όλα τα γλυκά. Έχει άπειρα πράγματα. Έχει τούρτες, έχει φρουτογλυκά, έχει διάφορα ζελέ, έχει κουλουράκια, μπισκοτάκια, διάφορων ειδών, σοκολατάκια και τέτοια πράγματα. Έχει και αλμυρά, τυρόπιτες, τέτοια κατηγορία. Έχει άπειρα πράγματα. Και μπορείς είτε να τα πάρεις πακέτο για έξω, είτε να φας εδώ. Το μαγαζί είναι από το 1927, είναι σχεδόν 100 χρόνων. Και εδώ είναι το ωραίο κομμάτι. Είναι ο μπουφές. Παίρνεις ένα δίσκο, το γεμίζεις με ό,τι θέλεις και μετά πηγαίνεις και πληρώνεις. Κοιτάξτε εδώ πως τα έχουνε. Απίστευτο. Αυτή κι αν είναι εμπειρία. Πρώτα έρχεσαι εδώ, αφήνεις το δίσκο, παίρνεις χαρτάκι που γράφει πόσο κάνει, δηλαδή τα μετράει ο κύριος, και πας και πληρώνεις. Πήραμε το πακετάκι μας, αλλά κρατήσαμε και ένα απ' έξω. Είναι πολύ γλυκό, αλλά είναι πεντανόστιμο. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι με καμπανάκι και τα λέμε την επόμενη φορά. Στα σχόλια γράψτε τι από όλα αυτά που δοκιμάσαμε θα θέλατε να φάτε κι εσείς. Και επίσης εννοείται γράψτε μου και αν σας αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο. Για να κάνουμε περισσότερα στο μέλλον. Αν θέλετε να δείτε και το επεισόδιο Happy Travelers στην πόλη του Μεξικού, είναι ανεβασμένο στο κανάλι μας. Θα βρείτε το link από κάτω. Γεια! Έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Έφαγα τον κόσμο.